Έχει πανσέλινο απόψε κι είναι ωραία. Είναι αλλιώτικη σιωπή χωρίς παρέα. Μια μοναδική βραδιά κάτω από το φως της Πανσελίνου απόλαυσαν όλοι όσοι βρέθηκαν στο λόφο του Μακεδονικού Τάφου στο σταθμό Αγκίστας. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Σταθμού Αγκίστας, σε συνεργασία με την Εφορία Αρχαιοτήτων Σερών και με τη συνδρομή του Δήμου Νέας Ζήχνης, διοργάνωσαν μια μαγική βραδιά για την Αυγουστιάτικη Πανσέλινο. Αγάπη μου, η νύχτα θα μας πάει. Άστρα ο ουρανός, το κρύο το φεγγάρι. Άστρα ο ουρανός, το κρύο το φεγγάρι. Θα μ' αγαπάς, θα ζήσεις με το τραγούδι. Θα σ' αγαπώ, θα ζω και με τα μουλιά. Κατά τη διάρκεια της βραδιάς, οι επισκέπτες απόλαυσαν τραγούδια, ποίηματα και αφηγήσεις για το φεγγάρι. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Οι έφηβοι έλεγαν ότι καλά έκανε και φιλότανε. Οι μεγάλοι έλεγαν ότι υπάρχουν κίνδυνοι. Εμείς τα παιδιά ήμασταν εκστασιασμένοι μπροστά στις ομάδες που βλέπαμε να μαλώνουν. Τώρα μπορώ να πω ότι ποιος μπορεί να μαλώσει δύο νέους που φιλούνται μπροστά στο φεγγάρι. Ο φως της εκδήλωσης ήταν η ανάδειξη του Μακεδονικού Τάφου του σταθμού Αγκίστας. Η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Ελένη Διονυσίδου δήλωσε συγκινημένη από την παρουσία των κατοίκων του χωριού και των επισκεπτών. Σκοπός είναι για την ανάδειξη του μνημείου μας, δεν είναι μόνο να έρθουν σημαντικά άτομα, το τι σημαντικά έχουμε μνημεία, ιστορία, φύση, πολιτισμό, για να τα απολαύσουμε από κοντά και να μάθουν οι Σεραίοι ότι έχουμε αυτόν τον σπουδαίο μακεδονικό τάφο εδώ στο σταθμό Αγκίστας. Όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να καταφέρουμε πάρα πολλά. Και βέβαια θέλουμε και τους ανώτερους κοντά μας, όπως είναι ο Δήμος, όπως είναι η Περιφέρεια, όπως είναι το Υπουργείο. Και βλέπετε εδώ κάναμε μια πολύ καλή συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού, με την Εφορία Αρχαιοτήτων Σερών. Μας έστειλαν τον κύριο Μπονόβα Νικόλα, αρχαιολόγο βυζαντινολόγο, ο οποίος θα μας εξηγήσει σχετικά με τον μακεδονικό τάφο και την ιστορία ευρύτερα της περιοχής. Και έπειτα θα απολαύσουμε με διάφορα τραγουδάκια αφιερωμένα στο φεγγάρι, με τα παιδιά μας που θα τραγουδήσουν και εκείνα, με ποίηση και αφηγήσεις του καθενός ξεχωριστά, ό,τι έχει από μνήμες με κάποια βραδιά με Πανσέλινο. Αυτή βραδιά. Πάντως ο κόσμος σας τίμησε, βλέπουμε. Πάρα πολύ, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δεν είναι...